ετών. Μπράβο! Μπράβο! Το ασκηνούμε στην περίληψη ενός κειμένου με τη βοήθεια από τα γιότυπλα. Μπράβο! Αυτό ήταν. Αγαπάς για να αγαπάς. Αυτή την ιστορία τη λέω πάντα, την έχω γράψει και πολλοί από εσάς την έχετε ακούσει χιλιάδες φορές. Μ' αρέσει όμως τόσο πολύ. Στο μάθημα της αγάπης, ένα κορίτσι ξέρω γιατί απελπίζομαι τόσο συχνά. Είναι γιατί θέλω να με αγαπούν. Όλο και αυτό δεν είναι ανθρώπινο δυνατόν. Θα μπορούσα να είμαι το πιο ζωηρό, το πιο γευστικό, το πιο ζωηρό ροδάκι και να προσφέρουμε σε όλους. Υπάρχουν όμως ανθρώποι που είναι αλλεργικοί στα ροδάκινα. Αυτοί θα λύσουν ίσως να γίνουν μπανάνα. Μπράβο! Πόσο συχνά δεν γινόμαστε μπανάνες, Γιάννη, που δεν ροδάκινα. Τι περίφουρα το σαλάτα είναι το λιγότερο να πεις στον άλλο. Λυπάμαι πολύ που δεν μπορώ να είμαι μπανάνα. Θα το ήθελα πολύ να ήμουν μπανάνα για σένα. Βλέπεις ότι είμαι ροδάκινο. Και ξέρετε τι θα συμβεί. Να περιμένετε αρκετά, θα βρείτε κάποιον που του αρέσει τα ροδάκινα. Και μετά μπορείτε να γίνετε σαν ροδάκινο και όχι σαν μπανάνα. Σκεφτείτε αυτά σήμερα ενέργεια που έχει κανείς προσπαθώντας να γίνει μια μπανάνα.